πάω Παρίσι, πουλώ Λονδίνο. Θα παράσω Νιβέργη Χάλιμπρον, Μπάντεν, να πάρω την 4 και να φύγω για το Παρίσι. Έτσι πιστεύω βολεύει. Από πού άλλο να πάω. Αυτό πιστεύω. Ο Κούλης πρέπει να έχει μπλέξει με τον Παρπαγώστα. Ένα μικρό αμαξάκι μπροστά και δεν μπορεί να το περάσουμε. Δεν μου μπορεί αδερφή να ξανακατεβαίνεις από εδώ πάλι τώρα. Μου παίρνουν άδεια τώρα εκεί πάνω που θα πάω. Υπόλοιπη άδεια και εντάξει, 10-15 μέρες θα αλλάξω. Και όποτε λήξουν τα καράβια να γυρίσω. Τι συνεχίζουν, Γιώργο, τι συνεχίζουν, έμαθες κάτι. Τι έλεγε το βράδυ, ρε παιδί μου, λέει η γυναίκα και ξέρω ότι θα το τραβήξουν τώρα, τι να σου πω. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα τραβήξει, έτσι έχω την γνώμη αυτή να πω. Εγώ με την Κρίστη μίλησα πρώτο το βράδυ, μου είπε ότι μέχρι την Τρίτη μάλλον θα τη λήξουνε. Έκανε και για την Κυριακή θα τη λήξουν. Εγώ τώρα όπως πάνε τα πράγματα θα πάω για Δευτέρα μήπως πάω. Οπότε μέχρι τη Δευτέρα θα έχει λήξει σίγουρα. Θα πάω τώρα Πέμπτη βράδυ στο Λονδίνο, οπότε να γυρίσω ρε Γιώργο. Και δεν τρώω και κάπως, δεν κάνω και κάπως πάντα για έσω. Πιστεύω ότι θα λήξει παιδιά, γιατί αφού αφήσαμε και φορτούς σε καράβια που τυχαίνει και ανέβηκε απάνω, θα κάνει κάπου εκεί πατάνε αυτοί, κάτι κάθε παιδιά που γίνεται πατάνε στα νησιά. Αφού τα αφήσανε και φορτούς σε κανένα να πάνω, πιστεύω ότι τυπικά την κρατάνε μέχρι αύριο το πρωί, λέω εγώ με το μυαλό μου. Παραδέα και εγώ συμφωνώ έτσι. Αλλά και γιατί να ανοίξει και γιατί να μην τους ικανοποιήσει αυτό να είμαι. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Όλο πρέπει να λύγει. Καθόμαστε 10-15 μέρες και μετά λύχτηνε 10 εμείς τι έγινε. Δεν το κατάλαβα δηλαδή αυτό. Τώρα τι πώς θα γίνει αυτό. Κάτσε πώς θα γίνει. Αλλά δεν κοιτάξεις. Δίκιο έχουν και αυτοί που ζητάνε. Δίκιο θα είχαμε και εμείς να ζητάγαμε. Το θέμα είναι ότι δεν παίρνει κανείς. Δεν παίρνει κανείς. Είτε δίκιο είτε το άδικο. Και φοράνε παλάδι κόκκινο. Δεν έχουν διάθεση αυτοί να δώσουν λεφτά, είτε γιατί δεν έχουν, είτε γιατί είναι πολιτική τους τέτοια, είτε γιατί γαμιούνται, δεν ξέρω. Δεν βλέπω να γίνεται τίποτα, αυτά θα πάνε οι απεργίες. Κανείς δεν μας έδωσε τίποτα, γιατί δεν πήγαμε ποτέ όλοι μαζί. Πάει ένας να κάνουμε τώρα, τι σου λέει, θα παρελθούν του μόνο 10 μέρες, άντε 15 θα φύγουν. Πήγαν τα ταξί, άστους θα φύγουν, τι θα κάνουμε. Ενώ άμα θα πάνε όλοι μαζί, να τώρα πήγε, όπως ήταν τα καράβια, να ακολουθούσαμε και εμείς έτσι θα γινότανε. Πάταγος, θα πεθαίνανε την πείνα, σε 2 μέρες μέσα. Τι ήθελε φίλε, έτσι ήθελε δυστυχώς. Δεν πεθαίνουν ρε παιδιά για την πείνα να πεθαίναμε. Γιατί να πένανε τρόπο να φύγουν, να φεύγανε. Δηλαδή για να πεθάνουμε την πείνα να πέφτει η κυβέρνηση αυτό θα γινότανε σε μια γενική απεργία. Και οι άλλοι προαγούσαν τα ίδια σκατά που λένε αυτοί, τα ίδια σκατά θα λέγανε και εκείνοι. Εγώ πιστεύω ότι είναι πολιτική παγκόσμια να γαμίσουν τον κόσμο όλων. Να μας κάνουν ρομπότ. Γιατί βλέπω ότι μισή ώρα 200 τώρα και γάμισε μου γιατί να πέσω να κοιμηθώ να πω. Έλα μόγιο να μπορούμε να πέσει για ύπνο. Δεν έχω την κάρτα μαζί ρε Θεό, ακόμα πάμε παρέα, δεν έχω την κάρτα μαζί. Έχω το άλλο παιδί μαζί και έχει δίπλωμα και είναι οδηγός, κανονικά οδηγάει, δεν έχει πρόβλημα. Κάνουνε παρέα ρε. Ναι, έχω ένα παιδί, ένα φιλαράκι μου από το χωριό που είναι και αμάξι μέσα στην Ελλάδα. Γράμμα. Είχατε πράσο. Αν δεν είχα αυτά τα γαμημένα τα κολόφερα πάνω, μπορεί να το διασκέδαζε και το καλαβέζιο, έτσι.
για κανένα απόγευμα τρίτο σίγουρα για Τετάρτη. Να πας καλά μου λέει και τράβα εδώ από το θέσεις. Έτσι, εγώ έχω αγωθεί, είμαι λίγο έτσι κάπως, γιατί έχω εδώ τα κολόψαρα και έχω και 9 προορισμούς στην Ιταλία. Αν είχα τίποτα άλλο στα φίλια, στα αρχίδια μου ποτέ έφτανα, έτσι και κάπου βασισμένος έμω το μείνω και την άλλη εβδομάδα πάνω. Εντάξει, και τώρα μην αγώνεσαι να περάσουμε μέσα από εκεί να περάσουμε, μετά δεν έχεις κανάλι, έφυγες αέρα. Πήγες αέρα ρε Γιώργο από εκεί και μετά άντε τράβατε 9 μεριές να μην πλεκέρω και καμία στην Ιταλία και ψάχνε να ξεφορτώνεις από πριν τη Βενετία μέχρι την Αλεξάνδρεια. Καβάδο να ελληνικό κοιμάται. Και τι να κάνεις Αντρέα, δεν γίνεται, γάμισε το δά, πας σιγά σιγά να πας, όποτε πας και το ζήσεις με ηρεμία και σκότασε το πανηγύρι. Θα πάω, δεν είναι το πρόβλημα, θα πάω. Απλά ξέρω ότι αν δεν ήταν έτσι το όλο το κολοφορτίο αυτό, μπορεί και κάπου μέσα μου να το βρίσκα και διασκεδαστικό, ξέρεις να έλεγα εντάξει. Εμπειρία. Δεν κανιέται. Είναι και αυτό παίζει όπως το πες, γιατί άμα ήσουν να εντάξει, πάω να ρίξω ένα φορτίο και εγώ το πάω, εντάξει, αλλά δεν κανιέται. Όπως πάει και τελείωσε. Να έχεις κανένα ξηρό ρε Γιώργο, να μην δουλεύουν μηχανάκια, τίποτα, να πηγαίνεις για όποτε εντάξει. Χαλαρά. Πότε να σε φορτώσω, πότε να το φορτώσω να πήγε απάνω και το πίσω φλέγανε. Εκτός τώρα και κάτι τζόκερ και έχει τίποτα κοντόπουλα στην Ιταλία που δεν νομίζω, δεν έχω πάει ποτέ. Δεν ζήσουν τα καράβια και δεν έχουν ζόρια πάνω τίποτα έτσι από φορτώματα. Μπορούν να σου βάλει και την Ιταλία γιατί θα έχει και ποζονέλους, θα έχουν όλοι κοντόπουλα. Ποζονέλους άρα το φόρτωσε εκείνο το δάβιο γιατί και τόσο από εδώ με κοντόπουλα τσέζα να κατέβαινε εκτός κάτω. Τα κοντόπουλα τη Βερόνα την Παρασκευή αυτή μου κάτσε και διάλεγω εκεί, θα με γαμούν τις τύχες, αν μου κάτσε. Αλλά δεν το βρω, γιατί άλλα μάτια στην Ιταλία δεν έχουν για αυτή την άποψη δηλαδή. Που δεν έχουνε, θα κάνει την Αντρέα, τι λες τώρα να πούμε, πλάκα κάνεις. Αφού εντάξει, προφέτηρα το Λούλο να πούμε. Τώρα είσαι εσύ, εκεί εσένα να στείλουμε. Σου κάτσε Ανδρέα, το γαμίσεις μέχρι να ακούσεις από τον Κυριακό μετά. Λέω θα φορτώσει 99% τα κοντόπουλα, εμείς θα πάμε για την άλλη τρίτη. Θα φορτώσεις να κατέβεις από εδώ, φίλε. Θα βασιλείς καμπεριά, και από εδώ κατεβαίνω, χέστηκα. Χέστηκα, με τα κοντόπουλα, καλά. Χέστηκα. Για το κούλι λέω, ρε παιδί μου. Για τον μπράτσο λέω, ότι σίγουρα θα κατέβεις από εδώ. Σου βάζεις κανένα 25 τόνους και θα σε σκίσουν εδώ πέρα όλοι. Εγώ θα το σκίσω εκεί και θα τους πω φτιάχνω το έτσι και άμα δεν το φτιάξουν θα τους πω πέσω εδώ να κατεβάσω λίγα πράγματα γιατί εγώ δεν έχω λεφτά να πληρώσω. Κατέβαινε και Παναγιώτης χθες, τον είδες Γιώργο, το καραδί μας, ρε. Ναι, τον είδα. Παναγιώτης φορτώνει και ξανανεβαίνει τώρα, ρε. Κυριάκο, εγώ το πιο σίγουρο για να γυρίσει από εδώ, από ό,τι καταλαβαίνω, ο Μπράτσος, ο οποίος ξέρει και τον δρόμο, ξέρει και τα καρατόφια και να τον βάλουν μπροστά. Είμαι σίγουρος, Ανδρέα, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Θα πίσω το κούλι μόνο του, εγώ είσαι καλά, ρε, που θα πίσω το κούλι μόνο του. Μπράτσο, να κάνουμε εκεί παρέα, Σαββατοκύριακο στον Άστε, στο χωριό μας.
Βγήκαν εκεί από το καράβι, πρέπει να τους συναντήσατε κι εσείς την ώρα που έμπαινα εγώ στο καράβι. Εκεί βγαίναν αυτοί, ο Ντίνος τα παιδιά αυτοί, ο Γιώργος όλοι. Παντοβούκαλος ο ταλέπορος που είναι. Το Βούκαλος κυνηγάει το καμπούρι να πω. Καμπούρι, θέλω να πω στη βγάλη της σύνορα, ανέβα και ανέβα, κόψε χαρτιά, εγώ μπορώ από τον Λερμό. Δεν κατεβαίνει, άμα κατεβαίνει, κατεβαίνει τον αρχίσουν εδώ δεν φεύγει. Γι' αυτό περίμενε το Γιάννη να φύγουν μαζί. Κανόνο Γιαννάκης. Θα πάρω στον Λουκαρέζο, τώρα σίγουρα θα λέω εγώ. Δεν μάλακα με τη μάκουρα και έτσι σοβαρά μιλάς. Δύο πατάκια. Τετράγωνα, δύο από και τέσσερα. Ναι, έξτρα από πάνω να τα βάλεις. Κάει πολύ εδώ. Παιδιά μου, άμα ήταν τίποτα, δεν έχει τίποτα. Πάμε να δουλειά μας, δεν έχει τίποτα. Είχε κάτι βουναλάκια και εδώ μου σπίναγε. Δεν είχε τίποτα, άμα είχε προλάβω θα φωνάξω, αν δεν προλάβω δεν θα φωνάξω. Μισέλα, χθες έβαλα κάτι κεφαλιές από εδώ πάνω, πέσανε τα πράγματα. Άμα δεν μέσα να τρεις φορές το είχε δει κάνε καφέδες μου, ήρθα το κεφάλι μου, ήρθα το εκεί γάμισε, θα είπα 1.000.000 Παναγίες είπα. Τη μεγαλύτερη μήλα την έχω πάθει στην Ελλάδα. Έχω ένα 44 του γλύκου και έχω το κρεβάτι πίσω. Έχει κάνει πατέτα ο Δανός και το πατέτα σκάτα και βάζω το κρεβάτι τέλος πάντων πίσω και το κράταγε με ημάτες απάνω. Και έχω φορτώσει εκεί στην Άβρη, στη Βέρεια και φεύγω να πάω να ανέβω από την Άουσα εκεί στον Άγρα από πάνω που ήταν οι γραμμές, τις θυμάται κανείς. Η Γεωργή έχω πάρει το ανηφόρι, έχει ζωριστεί τα μάξια και ζωριστεί γιατί να είναι ισόνι ο δρόμος. Εγώ δεν έχω ξαναπάσει από εκεί και ορμάω και έχει φορτώσει το αυτοκίνητο καλά και βλέπω τις γραμμές. Δεν πρόλαβα να φρενάρω. Πήδηξε ο τράκτορας, το τιμόνι, πέρασε τις γραμμές απέναντι στον αέρα και στο επόμενο βουναλάκι φίλε έσκασε το διαφορικό. Σπάσαν οι μάτες από τα κρεβάτια. Δεν μπορώ να σου πω χώρια που βρέθηκα στο απέναντι ρεύμα και ευτυχώς δεν ερχόταν κανένας όταν αγγιζόμουν. Αυτό το πράγμα θα το θυμάμαι μέχρι να πεθάνω. Γάμισε τα μωρά, τι να πω το προσέξει, που να το περιμένεις. Ότι θα σε βρει άμα τώρα περπατά συνέχεια στους δρόμους τώρα εδώ μέσα, τι να πρωτοφυλάξεις, μωρέ κάπου θα τη φας. Εγώ το πάω στην τρελή αυτό μια φορά, Αντρέα. Θυμάσαι μια φορά εκεί που στην τρελή που πηγαίνα που είχε ένα χαράκωμα. Ναι. Εκείνο που το είχε πει να αφού το και τόσα, δεν τον είχα πάρει τηλέφωνο, το παίρνω δηλαδή. Τον είχα πάρει και του λέω πάει εκεί μου λέει πρόσεχε το χαράκωμα. Μισέτα εκεί ένα γαλούκι μεγάλο να πούμε, δείξω το κεφάλι μου πάνω το ταμπλό επάνω στον ουρανό. Έχεις τρώει όλο με τις τρελές ανακατεύεσαι. Και ακούσει πινελίκι από μένα φύγει κάρια. Δεν μου βγει μπροστά μετά τόσο. Τι καλά ο Άγιος άνθρωπος ο Μαρίνος. Παιδιά να ρωτήσω κάτι εγώ. Και μάλλον σε σένα είναι με τρόπο πράγμα απευθυνόμενο. Γιατί δεν πήγατε από σε δουλειά σας. Εμείς είμαστε γερμανικά αρχίδια.
Γιατί μιλοποιείς το κουμπάνο που εκεί πέρα δουλεύει εντατικά, αν έχει φρατάρας και τρίβουν τα αρχίδια τους, μπορεί να μαζέψουν 19 τάρα, δεν ξέρω μέχρι πού. Και σίγουρα εκεί ήταν. Τώρα μου είχε χαρτιά και δεν πήγαιναν. Και βαδιά πολλά καλά, γιατί τώρα τους είχε κάτι πάντα από εκεί, γιατί από το πρέπει να μάθει να το κατάλαβε, γι' αυτό να πήγε άλλο το τώρα τι λέει. Πήγαινα κι εγώ από εκεί με το καναλόπουλο, αλλά θα μαθαριάσω πατρίστο που ήταν το υπάρχο Βοσνία με την Πανιαλούγα και για αρχίδια και βγαίναμε και στην Καλωτίνα να πούμε. Αλλά εκεί πέρα εσύ τώρα είναι μπέρδεμα τώρα να φτιάξεις καρδιά και τέτοια. Δεν ξέρω να σου πω τι μπορεί να παίζει έτσι. Δεν ξέρω να σου πω, αλλά όλα θα ανεβαίνουν από εκεί, από το γεμίδι, από αυτά που αλλάζουν χαρτιά. Δεν ξέρω να σου πω. Τώρα δεν έκανα κλέψη, ούτε τάνες βρήκαμε ούτε τίποτα. Πετρελαιάκια κουλάραμε και με 55 ραχμά το λίτρο, τότε κάναμε και το καταλαβαίνουμε και στο κόρκο. Και στο κόρκο σαν πάνω δεν είχε τίποτα. Και αν πήγαμε στο κόρκο σαν αέρα, το περάσαμε. Ωραία, δεν εντάξει να πηγαίνανε και γαμάξε, εντάξει, από εκεί γάμισε, τους πηγαίναμε και έλεγε πως είσαστε 6, 50 ευρώ καθένας που να τους λέει στο ραδιοστάνι της λέει 50 ευρώ καθένας για τα παιδιά που φουλάραμε και στο χρυσό πήγαινες μέσα μετά έρχονταν και έλεγε τράβα να πιούνε στο εστιατόριο να φάω το μεσημέρι. Γάμισε τους, αλλά δεν ξέρω με τα χαρτιά τώρα τι μπορεί να γίνεται εκεί πέρα, γιατί δεν πήγα να φτιάξω χαρτιά ποτέ εκεί, το καταλάβεις σου λέω. Εγώ μια φορά πήγα από εκεί. Έτσι και μας ήταν μάλλον με δραχμές ήταν. Με δραχμές ήταν γιατί με μάρκα πληρώσαν, πουλήσαμε και τα πετρέλαια και στους Σέρβους, μια μάρκα πήραν. Δεν ζωνιστήκαμε πουθενά, πού αέρα. Εδώ τώρα, σε τέσσερα λιμπόρια εδώ δεν πληρώνεται. Δηλαδή αυτό το πράγμα εδώ πέρα τώρα, καραβάκια, τάνα από εδώ, τάνα από εκεί, τάνα από την άλλη, τάνα. Άγια μισού να πούμε. Δεν είναι τώρα να σου πω τίποτα για αυτό το πράγμα. Τώρα αν έχεις τυρ μπορεί να πας. Σταματάς, κόβεις το τυρ, κάνεις πέρα αριστερά, αν φτιάχνεις κάτι αγγίγια. Αν έχουν συμμετρήσεων που να έχει εγγύηση, να εγγύηση για το